Μια φορά και έναν καιρό, μες στο δάσος στο πυκνό, ζούσε ένα κοριτσάκι. η Πούλια. Ναι. Το βρήκες? Όχι. Τότε γιατί με ενοχλείς? Η Πούλια απέκτησε έναν αδερφό. Τον Αυγερινό. Μπε! Μπε! Ναι, αλλά είμαστε δύο. Και όταν είναι δύο, μπορούν να κάνουν 1000 φορές περισσότερα πράγματα από ό,τι μπορεί να κάνει ένας.